Περνάς να πας πιο κοντά του. Υποκειμενικό σκύλου. Έλα Παναγία μου. Μη χειρότερα, τι κάνεις μωρή εκεί? Πού να κάτσω εγώ από εδώ? Εκεί θα μείνετε χωρισμένες από την πουγάδα, ναι. Τι κάνεις καλέ? Πώς τίποτα μωρή, αφού σε είδα που πήρες το σκυλάκι. Ποιο σκυλάκι καλέ? Το θηρίο της αποκαλύψεως. Μωρή πας καλά. Κάμψε και τσιγκλάς το ζώο, δεμένο ζώο. Τι θες βρε, να το τρελάνεις? Οχιά. Είπα κι εγώ τι έπαθε. Είπα κι εγώ τι έπαθε. Πέρασε καμιά γάτα. Πού να φανταστώ ότι βγήκε η γάτου. Αυτό είναι σκηνή. Όχι. Ηρέμησε αγόρι μου. Πήγαινε μέσα εσύ γρήγορα, πήγαινε μέσα. Αυτό σκόπευα να κάνω. Άι στα τσακίδια μωρή. Ηρέμησε αγόρι μου, ηρέμησε. Θα σε πάνε βόλτα τα παιδιά τώρα που θα έρθουν από το σχολείο. Έχει άλλη μια τάκα. Είπα. Μην της δίνεις σημασία αγόρι μου, ηρέμησε. Θα σε πάνε βόλτα τα παιδιά τώρα που θα έρθουν από το σχολείο. Κάνε το τώρα και να δούμε όταν έρθει το σκύλο τι θα κάνει. Ναι. Λοιπόν, θα σου πω εγώ πότε θα μπεις, γιατί θέλουμε χρόνο να κάνει τις γκριμάτσες. Τώρα να δούμε τι θα κάνει ο σκύλος, θα γελάσει κάθε πικραμένος. Εσείς θα γελάσετε επίσης. Αυτό το μονταλάκια. Ο απομηχανής θεός είναι ο Πιέρος. Τα κρατώ έτσι. Εγώ, ναι, είπατε έτσι. Να παίξουμε και με το σκύλο. Πάμε σε 3, 2, 1 και πάμε. Όχι, δεν αρχίζει αρχίζει να τον προσέξει, τον αγνοεί στην αρχή. Μετά αρχίζει να στη δίνει. 3, 2, 1, πάμε. Και τώρα πλησίασέ τον. Και τώρα βγαίνει η Άβα. Έλα Παναγία μου. Μη χειρότερα. Τι κάνεις μωρή εκεί? Κάτσε να βλέπει ο καλλιτέχνης. Τι κάνεις μωρή εκεί? Τίποτα. Πώς τίποτα μου, σε είδα. Τι κάνεις, γιατί το πειράζεις το ζωάκι? Ποιο ζωάκι καλέ? Το θηρίο της αποκαλύψεως. Μωρή πας καλά. Κάνεις τι τσιγκλές στο ζώο. Δεμένο ζώο. Τι θες να το τρελάνεις? Όχι. Οχιά. Είπα κι εγώ τι έπαθε. Ναι, είπα κι εγώ τι έπαθε. Πέρασε καμιά γάτα. Πού να φανταστώ ότι βγήκε βόλτα η γάτου. Ακούγονται και άλλες Ναι, το γάτο είναι το γνωστό. Ηρέμησα αγόρι. Και εγώ κοιτάω τον άλλο. Πήγαινε μέσα, ναι. Θα βγει εκείνο. Πήγαινε μέσα, είπα. Άι στα τσακίδια. Πήγαινε μέσα, γρήγορα. Αυτό σκόπευα να κάνω. Άι στα τσακίδια. Μπορεί να Ηρέμησε. σκύψεις εδώ. Ηρέμησε αγόρι μου. Ηρέμησε. Μην της δίνεις σημασία. Θα έρθουν τώρα τα μικρά και θα σε πάνε βόλτα. Τι καλά. Παιδιά, πάμε γιατί το πιο ωραίο πλάνο σε αυτή τη σκηνή το υποκειμενικό του σκύλου. Δεν πρόσωπο να το λέμε.